Καλά εσύ? Εδώ έτοιμος είμαι. Για ποιο πράγμα? Εσύ, θέλω να έχει. Και εμένα γιατί μου το λες? Να έχει μπροστά σου. Που ξέρεις ότι εγώ θέλω. Με καβλώνει το πλέον σου. Αχα. Μιαου. Μαλάκα, σαν τη Λάνα Ρότς μοιάζει. Τι είναι αυτή? Δεν την ξέρει. Όχι. Δεν πειράζει. Μια καλή κοπέλα. Πού κάνεις TikTok, κάνεις live? Πού κάνει, θα μπορώ να το δω τουλάχιστον. Δεν κάνω live. Ναι, μας τα πάνε κι άλλους αυτά. Είσαι streamer, Όχι. Είσαι στο Discord τώρα. Εντάξει, βαρέθηκα να το ακούω αυτό. Όχι, δεν είμαι. Είσαι στο Discord αυτή τη στιγμή και με βλέπουν σε κοινή σίγουρα. Streamer. Όχι, δεν είμαι streamer. Έλα, στη μαλακής λέγει τώρα, πού, σε ποιο κανάλι θα σε δούμε. Είμαστε στο Twitch. Δεν κάνει stream τώρα. Όχι. Ναι, άστε ρε. And show me your tits, please. I can show you this. Σου αρέσει? Όχι, μα. Καγα την Παναγία. Τι κάνεις? Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Γιατί δεν μιλάς δυνατά? Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν έχεις φωνή. Γεια σου. Γεια σου. Ένα φυλάκι. Γιατί να σου δώσω φυλάκι? Έτσι γιατί... Καληνύχτα. Όχι, δεν θέλω να σου δώσω. Τόσο τσιγκούνα είσαι. Δεν έχει να κάνει με το τσιγκουνιό αυτό. Να κλείσει λίγο το μάτι. Όχι, αφού είσαι ξένος, γιατί να το κάνω? Ξένος είναι. Ναι. Για σένα. Θα γίνω γνωστός. Εγώ δεν θέλω να γίνεις. Αφού δεν με θέλεις ξένο, θα γίνω γνωστός. Ούτε γνωστό σε θέλω. Θα κάνει stream. Όχι. Γιατί λες ψέματα. Κύπρος, Gamer girl. Ναι, Κύπρος, Κύπρος. Good day. Δεν θα το φτάσει ποτέ να το ξέρει. Σοβαρά, ρε, σοβαρά. Ψεύτικη. You are Ναι. fake. Αγαμίσου μωρή που είσαι έτσι. Τώρα, συγγνώμη κιόλας, δεν είσαι ψεύτικη. Τι έχεις βάλει τώρα? Τι εννοείς τι έχω βάλει? Δεν είναι φυσιολογική φάπα, είναι σαν άνιμε. Α, ευχαριστώ. Γιατί φορείς γυαλιά τη νύχτα? Γιατί με τεφλώνει η ομορφιά σου. Μάλτα, ρε. Σαν γατούλα είσαι. Από πού είσαι? Από την Κύπρο. Μαλακ, τι γίνεται, τι σας δίνουν τους Κυπρέες και λιώνετε όλες μου να σας. Λίγο και εδώ στην Ελλάδα, ρε φίλοι, στα Είμαι κορίτσια. μισή από την Αυστρία γι' αυτό. Ρε Μαρία, το έχουμε ξανασυζητήσει. Νομίζω για λάθος κοπέλα λες, γιατί έχει εδώ και 3 χρόνια να παίξω LOL. Δεν παίζει. Η Μαρία δεν είσαι. Μαρία από Τουρκία. Κάτι τέτοιο. Όχι. Από πού? Από την Κύπρο. Το ίδιο πράγμα δεν είναι. Τουρκία με Κύπρο είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι. Νομίζω Δεν πήγαινε ξέρω. ξανά στο σχολείο και μετά ξαναμιλάμε. Οι γονείς μου της Κύπρης λένε Τουρκάλες. Οπότε από εκεί έχω μάθει. Τουρκικά ξέρεις. Το κόλπο με το παγωτό ξέρεις να το κάνει. You like to... What's that? Go search it. Μαλάκα, κοίτα εδώ. Τι απλά παίζεις games και τέτοια. Μα ροχαλίζει κάποιος. Πω, θες να σου πω τι είναι σκυλί. Θες να σου πω τι είναι σκυλί. Περίμενε. Περίμενα να σου σκυλί, περίμενε. Μα το σκύλος σου ροχαλίζει. Περίμενε Σαν άνθρωπος. Είναι σαν ρινοκεράκι. Περίμενε. Ναι, φαίνεται. Μάνα μου το τράκτορ. Ένα λόλ, ρε μπελούι μου. Δεν παίζω LOL. Τι παίζεις ρε μπελέ? Daisy, πελέ μου. Τι είναι το Daisy? Κάτι με zombies. Με zombies. Yes. Ρε φευρωμένη κλάτσε σου ρε παιδί, φύγε. Κύριε μαλάκα. Μην μας βάλεις κανένα. Κάτι Από πού είσαι, από Κύπρο? Η τσαγέρα είναι έτοιμη. Τι έχουμε εδώ. Είναι άντρα. Γεια. Είναι άντρα. Όχι. Πού με καταλάβατε? Είναι άντρα. Τι σε φίλοι βρε. Χες καπάνω μου. Κοίτα να όμορφο. Ρε παλιό που. Γιατί λες έτσι το φίλο σου? Αυτή και εσύ μου θυμίζει. Αυτή μου κάνει. Γεια. Έλα. Τι αυτός είναι βρε ηλίθιε? Αυτός είναι. Μίλα κανονικά ρε πλάκα. Γιατί? Ρε μαλάκα. Αυτός είναι ρε φίλε. Τι αυτός είναι ρε μαλάκα? Μπρο αυτή θα νομίζω ότι σε κοροϊδεύει τώρα, ενώ η αντρική φωνή που κάνει γυναικεία ρε μαλάκα. Ρε φίλε, έχω δει κάτι τέτοια βίντεο που μετά βγαίνει ιατρική φωνή. Α, ναι. Είμαι άντρας. Μπορεί. Γεια. I don't want to see my nipple. Η κάμερα σου είναι χάγια σου, δεν φαίνεται τίποτα. So η μάνα σου είναι ποτά. Είσαι ωραία. Ευχαριστώ. Δεν σου κάνω παιδάκι. Όχι, ευχαριστώ. Είσαι ωραίο Τσίπρεν. Άστα αυτά τώρα. Τον Μάριον τον Πρίαμον τι τον έχει? Hello. Γεια. Τι κάνεις, καλά? Καλά, εσύ? Beautiful girls, Θα με φέρεις ένα τσιμουκάκι από εκεί. Έχεις βυσάρες.
Τσάκο. Stream κάνει. Όχι. Άσε ρε που δεν κάνει stream. Αφού δεν με πιστεύεις, τι με ρωτάς. Σούκα. Να σου πω κάτι. Ναι. Είσαι μικρή στο μάτι, μεγάλη στο κρεβάτι. Hi. Hello. How are you? I'm fine. I like your boobies. Oh, thank you. Oh, very nice. Three men, one you. Fuck. Yes. Ηρεμήστε, θα τα γαμίσετε όλα, βρε. Να τη σκίσω. Σύση, φάγατε γάμι. Μωρό μου, τι ματάρες είναι αυτά. Ξέρω, streamer είναι, τώρα μας έχει like. Έλα μωρέ τώρα στριμάρι. Δεν με πιστεύεις, δικό σου το πρόβλημα. Άρα κάποιος προκύψει μωρή πρόβλημα. Κύπρια είναι. Ρωσίδα είναι, η Γεωργιανή. Έχεις πρόβλημα με τα νεύρα σου. Είναι Ναι, έχω θέμα με τα νεύρα μου. Έχω να γράψω 2 χρόνια, εντάξει. Smash. Μιλάς ελληνικά. Ναι. Μαλάκα. Είσαι πάρα πολύ όμορφη. Ευχαριστώ επίσης. Πώς χρόνο είσαι? Άμα σου πω ότι είμαι 29 χρόνια θα το πιστέψεις. Μαμί σου στα μόνα. Just keep me, you make me gay. Ήτανε μπάζο. Ναι, καλά. Ναι, καλά. Σε βλέπω στα όνειρά μου. Εγώ είμαι γυφτάκος. Γατούλα, Εσύ γατούλα κι εγώ ο γάτος, ο μαύρος. Μαύρος γάτος. Όχι, δεν θες γυφτάκο. Να κάνεις φάση με ένα γυφτάκο. Τι εννοείς φάση? Μια βραδιά να καλοπερνάς. Όχι, γιατί ρωτάς όμως έτσι ερωτήσεις? Για να είμαι εγώ ο πρώτος σου. Που ξέρεις ότι θα σε άφηνα. Θα σε βίαζε. Ξέρω, αν είσαι stripper ή streamer και μου είπες και τα δύο. Ναι, σε κοροϊδεύω. Α, οκ, συγγνώμη τότε, δεν ήξερα. Και εσύ το πρώτο πράγμα που θα ρωτήσεις μια κοπέλα είναι αν είσαι stripper? Ναι. Γιατί? Έτσι έχω μάθει. Αν ήταν η αδελφή σου, η μάνα σου, η κόρη σου, θα σου άρεσε? Έτσι θα λέω. Δηλαδή νομίζεις ότι είμαστε κατώτερο Ναι. από τους άντρες? Ναι. Για ένα φίλο μου, πώς σε λένε στο Instagram?